Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου. Πάμε σήμερα να φτιάξουμε ταραμοσαλάτα. Ταραμοσαλάτα όμως σωστή, έτσι, με όλα τα μυστικά για να μην σας πικρίζει. Θα μάθετε το λόγο που μπορεί να πικρίζει μια ταραμοσαλάτα και πώς μπορείτε να το διορθώσετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίηση στα βίντεό μου, να κάνετε γραφούλα στο κανάλι μου, ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας Μαγειρικές Απολαύσεις και Γιώργος Ζόρης Μαγειρικές Απολαύσεις. Γράψτε μου ένα σχόλιο αν σας άρεσε η συνταγή ή αφήστε μου μια καρδούλα γιατί με βοηθάτε πάρα πολύ με αυτό. Και τώρα πάμε να σας δείξω την εκτέλεση και τα υλικά. Πάμε λοιπόν να ξεκινήσουμε. Εδώ έχω 140 γραμμάρια λευκό ταραμά. Εντάξει. Μπορείτε να βάλετε και κόκκινο εάν θέλετε. Λοιπόν, εδώ έχω 120 γραμμάρια καλαμποκέλαιο. Μην ξεχνάτε ότι η ταραμοσαλάτα είναι νηστίσιμη, έτσι, και πολλές φορές κάποιοι νηστεύουν και το ελαιόλαδο. Οπότε θα βάλω τη μισή ποσότητα. Εδώ έχω ένα ποτηράκι του κρασιού λεμόνι, φυσικά δεν θα το χρησιμοποιήσω όλο, θα βάλω λίγο και θα ανακατέψω να σπάσουν τα αυγά του ταραμά. Εντάξει. Αφού χτυπήσαμε, θα αφήσουμε στην άκρη. Πάμε τώρα να μετρήσουμε 700 γραμμάρια ψύχα βρεγμένη και καλά στημένη, έτσι. Παίρνετε μια μικρή ποσότητα στα χέρια σας και κάνετε αυτό. Καλό είναι το ψωμί που θα χρησιμοποιήσετε να είναι μπαγιάτικο. Λοιπόν, 700 γραμμάρια ψωμί βρεγμένο ή πατάτα. Αυτό που έχετε να κάνετε τώρα είναι να βάλουμε το ψωμί μέσα στον πολυκόφτη. Όπως είδατε χρησιμοποίησα μικρή ποσότητα λαδιού και λεμονιού γιατί τώρα θα διορθώσουμε. Πάμε τώρα να χτυπήσουμε, να πορτοποιηθεί το ψωμί που έχουμε. Θα βάλουμε τώρα και το υπόλοιπο. Εάν δεν έχετε μεγάλο πολυκόφτη μπορείτε να το κάνετε με πιο μικρό, σταδιακά. Σε όσους αρέσει το κόκκινο χρώμα μπορείτε να το κάνετε με πάμπρικα γλυκιά, έτσι, η οποία δεν δίνει γεύση αλλά δίνει χρώμα. Θα βάλετε μία κουταλιά του γλυκού. Θα προσθέσουμε όλο το υπόλοιπο λάδι. Λίγο ακόμα λεμόνι. Και πάμε να χτυπήσουμε Βλέπετε πως πήρε χρώμα κατευθείαν. Καθαρίζουμε καλά τα τυχώματα. Ανακατεύουμε μία τελευταία φορά. Βλέπετε. Λοιπόν, και τώρα δοκιμάζουμε. Έχει γίνει πάρα πολύ ωραία σε υφή. Ο δικός μου δεν θέλει τίποτα. Λοιπόν, πάμε να τον τελειώσουμε τώρα. Εδώ έχω 4-5 φρέσκα κρεμμυδάκια. Εάν δεν έχετε φρέσκα κρεμμυδάκια εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε και ξερό, απλά γίνεται λίγο πιο βαρύ με το ξερό. Κόβουμε όσο μπορούμε πιο ψηλά. Εάν δεν θέλετε να το βρίσκετε, έτσι μπορείτε να το πορτοποιήσετε και αυτό. Όμως πιστέψτε με, είναι πολύ πιο νόστιμο να το βρίσκεις έστω και σε ψηλά κομματάκια. Όπως είναι έτσι θα το ρίξουμε μέσα
Και επειδή θα χτυπήσουμε και λίγο ακόμα, θα ανακατευτεί και λίγο. Δηλαδή θα διαλυθεί και ακόμα περισσότερο. Αφού ρίξαμε το κρεμμυδάκι μας μέσα, πάμε να βάλουμε άνηθο. Του πάει πάρα πολύ ο άνηθος. Βάλαμε τον άνηθο και τα φρέσκα κρεμμυδάκια. Πάμε να κάνουμε ένα τελευταίο χτύπημα και να δοκιμάσουμε. Ωραία. Βλέπετε. Κοιτάξτε πως έχει πάρει χρώμα. Λοιπόν, τώρα θα δοκιμάσουμε να δούμε αν είναι πικρός. Προσέξτε τώρα. Εάν ο ταραμάς για οποιοδήποτε λόγο σας είναι πικρός, θα προσθέσετε λίγο καλαμποκέλαιο ή ελαιόλαδο, ό,τι θέλετε εσείς, ή θα προσθέσετε παραπάνω ψωμί. Γιατί μπορεί να είναι πικρός η ταραμοσαλάτα σας? Γιατί σας έχει πέσει πολύ ταραμάς και ο ταραμάς είναι πικρός. Οπότε για να διορθωθεί προσθέτουμε ψωμί και λάδι. Εντάξει, λοιπόν, η ταραμοσαλάτα μας είναι έτοιμη. Πάμε να την βάλουμε σε ένα πιάτο. Μπορείτε να φτιάξετε αρκετή, να την έχετε στο ψυγείο και να τρώτε. Δεν παθαίνει τίποτα, έτσι. Θα την στολίσουμε. Και η ταραμοσαλάτα μας είναι έτοιμη να την σερβίρετε. Πιστέψτε με, είναι φανταστική. Φτιάξτε την μια φορά και θα δείτε ότι δεν θα την ξαναλλάξετε. Μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μου, να κάνετε εγγραφούλα στο κανάλι μου. Ό,τι θέλετε να έρθετε στις ομάδες μας, μαγειρικές απολαύσεις και Γιώργος Ζόλης μαγειρικές απολαύσεις. Και εμείς θα τα ξαναπούμε σύντομα με ένα επόμενο βίντεο. Γεια και χαρά σας.